Εσύ ήξερες ότι στη Γροιλανδία για τα Χριστούγεννα τρώνε θαλασσοπούλια που είναι ζυμωμένα μέσα σε δέρμα φώκιας? 3 περίεργα έθιμα των Χριστουγέννων από όλο τον κόσμο. Ξεκινάμε με την Ιαπωνία και τα KFC. Σύμφωνα με μια πολύ επιτυχημένη διαφημιστική καμπάνια τη δεκαετία του 70, οι Ιάπωνες πλέον τρώνε τηγανιτό κοτόπουλο. Μάλιστα, δεν πρόκειται για μια απλή υπόθεση. Τα KFC για εκείνη την ημέρα βγάζουν ειδικό μενού και ο κόσμος κάνει κράτηση έως και 7 εβδομάδες νωρίτερα. Νούμερο 2, ο Κράμπους, που τον συναντάμε σε πάρα πολλές χώρες της κεντρικής Ευρώπης. Πρόκειται για ένα κερατοφόρο ανθρωπόμορφων που περιγράφεται ως μισός τράγος και μισός δαίμονας. Την περίοδο των Χριστουγέννων τιμωρεί τα παιδιά που ήταν κακά σε αντίθεση με τον δικό μας Άγιο Βασίλη, ο οποίος τα επιβραβεύει με δώρα. Και νούμερο 3, ίσως το πιο αηδιαστικό έθιμα που έχουμε ακούσει και έχουμε διαβάσει. Ματάκ Κιβιάκ. 2 πιάτα που πραγματικά δεν θα μπορούσαμε εμείς να φάμε ποτέ και για κανένα λόγο. Το ματάκ πρόκειται για ένα πιάτο το οποίο είναι δέρμα φάλαινας με λίπος και το κιβιάκ είναι θαλασσοπούλια τα οποία έχουν ζυμωθεί μέσα σε δέρμα φώκιας. Ωραία. Γράψτε μας στα σχόλια ποια άλλα περίεργα έθιμα των Χριστουγέννων ξέρετε και μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας στο YouTube γιατί έρχεται επεισόδια με αυτά αλλά και πολλά ακόμη περίεργα έθιμα των Χριστουγέννων.